το άλλο που έκανες με την... Μωσού, έλα. Έλα. Όχι. Yes. Άντε, μπράβο. Πολύ τηλεόραση βλέπεις. Σου μη μιλάς, είναι το τελευταίο επεισόδιο. Εντάξει, τελείωσε. Πάμε. Κάτι ξέχασα. Γλυκιά μου, έλα. Έρχομαι, μαμά. Έφερες και τα μήλα. Ωραία. Φέρε να τα φυτέψω στο κήπο μας. Πάμε. Έλα. Από εδώ είναι. Νομίζω κάτι μου πέσε. Έλα, δεν σου πέσε τίποτα. Τα μήλα πήγα να τα φυτέψω. Ναι, σωστά. Έλα. Εδώ φρέσκα μήλα, εδώ φρέσκια τροφή, εδώ φρέσκο φαγητό, ό,τι θέλετε θα το βρείτε εδώ. Λοιπόν, γλυκιά μου, εγώ θα κάτσω λίγο να δω τι θα πάρω. Εσύ κάνε μια γύρα εδώ, αλλά μην απομακρυνθείς πολύ, εντάξει. Ναι, ωραία, για να δούμε. Λοιπόν, ρόδα. Και τρεμπάλα, Θεέ μου. Θα κάνω πρώτα ρόδα όμως.